Καλησπέρα και πάλι φίλες και φίλοι του Travel Bag Store. Ήρθε η στιγμή για να ανακοινώσουμε τη νέα μας κλήρωση. Αυτή τη φορά θα έχουμε δύο νικητές. Ο πρώτος λαχνός που θα κληρωθεί θα κερδίσει αυτή την υπέροχη βαλίτσα καμπίνας της εταιρείας Diplomat με διαστάσεις 55 x 40 x 20, κατάλληλες δηλαδή για όλες τις αεροπορικές εταιρείες. Ο δεύτερος λαχνός που θα κληρωθεί θα κερδίσει αυτή την υπέροχη ομπρελίτσα αλουμινίου πανάλαφρη με σχέδιο γατούλες. Τώρα, πώς μπορείτε να πάρετε μέρος στο διαγωνισμό? Πρώτον, θα πρέπει να κάνετε κοινοποίηση αυτού του βίντεο και δεύτερον, να γράψετε από κάτω ένα σχόλιο. Ο διαγωνισμός μας λήγει την Κυριακή 30 Νοεμβρίου στις 12 το βράδυ, ενώ η κλήρωση θα γίνει τη Δευτέρα 1 Δεκεμβρίου. Σε περίπτωση που κάποιος θέλει να μας βρει, βρισκόμαστε 25 Μαρτίου 11 στο νησί της Ρόδου και ηλεκτρονικά στο travelbagstore.gr. Σας ευχαριστούμε πολύ εκ των προτέρων και σας ευχόμαστε καλή επιτυχία!